Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα ξεχασμένο δάσος, υπήρχε ένα μακρινό χωριουδάκι. Εκεί ζούσαν κάτι μικροσκοπικά πλασματάκια που τα λέγανε Στρούμφ. Ήταν γεμάτα χαρά και καλοσύνη. Στο ίδιο δάσος όμως ζούσε και ο Δρακουμέλ, ένας φοβερός μάγος. Πόσο σας μισώ, απέσια στρουμφάκια! Για νέο μας το λες! Δεν γλιτώνετε! Μια μέρα θα πέσετε στα χέρια μου και τότε αλίμονό σας! Θα σας πιάσω! Μια μέρα θα βρω το χωριό σας που θα μου πάει! Μέχρι τώρα δεν το βρήκε. Αν λοιπόν κάποια φορά βρεθείτε σε αυτό το δάσος, σίγουρα θα ακούσετε τον απέσιο Δρακουμέλ. Και αν είστε καλά παιδάκια, πολύ πιθανό να συναντήσετε και τα στρουμφάκια. Το 100ο στρουμφάκι. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Μα εγώ. Αυτό λέγεται αρχαία ελληνική ομορφιά. Στρουφοθεούλη μου. Αχ, τι θα κάνω τώρα. Να, το βρήκα. Πάντα έχω μια ρεβέρβα για ώρα ανάγκης. Λοιπόν. Δυο σπασμένοι καθρέφτες μέσα σε μία μέρα. Αυτό είναι χρουσουβιά. Σίγουρα κάτι τρομερό πρόκειται να συμβεί στο χωριό μας. Αναρωτιέμαι τι να είναι. Ένα στρουμφόμουρο. Αυτό είναι πολύ κακό σημάδι. Μπαμπαστρούφ, ξέρεις, μου σπάσανε και τα δύο μου τα καθρεφτάκια. Είναι πάρα πολύ τρομερό αυτό που μου συνέβη. Κοίτα. Αυτό είναι, χρυσουζιά. Το κακό παράγινε, Μπαμπαστρούφ. Και είμαστε μονάχα στην αρχή. Πρέπει να κοιτάξω τα κοιτάπια μου. Φεύγεις και δεν μου είπες τι θα απογίνω εγώ χωρίς καθρέφτη. Χρυσουζιά, μάτιασμα. Τη στρούμφισα. Να πάρει. Πού είναι τώρα το κερί. Μα πού είναι. Βρήκα ένα. Για να δούμε. Γκρίνια, χρυσουζιά. Κάπου εδώ θα πρέπει να αναφέρεται. Τι ατυχία. Σίγουρα μας ματιάσανε. Το έτος 1999 και κάτι ψηλά, μια ασυνήθιστη διάκλειψη ηλίου θα προκαλέσει φοβερούς ανέμους, τρομερές καταστροφές και 100 χρόνια μεγάλης γρουσουζιάς. Η έκλειψη θα γίνει για 2 μέρες. Η γρουσουζιά θα έχει ήδη αρχίσει. Για να σταματήσουν οι λοιμοί και οι σεισμοί και οι καταποντισμοί, θα πρέπει 100 στρουμφάκια να χορέψουν ρούμπα. 100 στρουμφάκια. Χρειάζονται 100 στρουμφάκια. Όμως 100 στρουμφάκια για να πάω να τα μετρήσω. Μην περνάτε κάτω από τη σκάλα, είναι χρυσουζιά. Λοιπόν, έχουμε έναν το ζουμπούλι. Το λασπωμένο τραγούδι. Όποιος στηρίχτα περπατάει, λάσπες και νερά πατάει και εύκολα παραπατάει. Κι άλλη γρουσουζιά. Και ο Πιμπίκος μαζί μας κάνουν 2 στρουμφάκια. Και με το Μελένιο μας κάνουν 3, να 4. Και ο Χαχανούλης 5 δυστυχώς. Τουλάχιστον αυτός ο καθρέφτης δεν σπάει. Αυτό είναι, έχω μια φανταστροφική ιδέα. Θα φτιάξω άθραυστο καθρέφτη. Ναι, μα τι έγινε, κάτι δεν πάει. Τι χρυσουζιά είναι αυτή. Και με τον Προκόπη 6. Μα δεν το καταλαβαίνω, Προκόπη, γιατί κάνεις τη ζωή σου δύσκολη και όπως μας λέει ο Μπομπαστρούμ, δεν πρέπει καθόλου να... Και ο Σπιρτούλης μας κάνει 7.
Αχα, να έχει ο Ξεφτέρης και ο Γκρινιάρης και ο Σκουντούφλης. Μια βίδα ακόμα εδώ και ορίστε έτοιμος ο στρουμφομουροκόφτης μου. Και έλεγα κι εγώ τι είναι αυτό που μας λείπει. Δεν μου λες Ξεφτέρη. Νομίζω πως αυτό είναι πολύ μεγάλη γρουσουζιά. Θα με πιάσει τα νεύρα μου. Στρουμφοσαλάτα, δεν ξέρω τι μου γίνεται. Πια ζαλίστηκα. Ήμουνα στο 98 ή στο 89. Με τέτοιο χάλι όχι ρούμπα δεν θα χορέψουμε, αλλά ούτε χάλι γκάλι. Θα φτιάξω το καινούριο μου καθρέφτη από σκέτο Αθήνη. Θα φάω για αθηνικά. Τα φτάκια μου καλέ πάει, κουφάθηκα. Πώς να φάει κανείς με τόση φασαρία? Ναι μου λες Μελένιε, τι στρούμφισες νυχιάτικα παιδί μου. Παιδιά, τώρα τέλειωσα, πάει. Καιρός δεν ήτανε. Επιτέλους, αλλά άντε να κοιμηθείς τώρα. Δεν τσιμπάω καλύτερα κάτι πριν να κοιμηθώ? Τώρα πάει, τα φτάκια μου θα μετακομίσουνε. Μελένιε! Μελένιε! Καλά βρε παιδιά, να μην τον τρίψω να γυαλίσει, πνίστε μου. Να τον τρίψεις αύριο. Άντε πια. Τι νύχτα κι αυτή, δεν στρούμφισα μάτι. Ούτε κι εγώ. Α, τι όμορφο πρωινό. Στρουμφίστηκα σαν αγγελούδι. Μέχρι τώρα τα στρουμφάκια μαζί με το χουζούρι, το λιχούδι και εμένα μας κάνουν όλα. Όχι, είμαστε μόνο 99, πώς θα χορέψουμε τη μαγική ρούμπα? Γεια σας φιλεράκια μου. Μελένιε, θα σου πω τίποτα στο τέλος, παιδάκι μου. Πάρα από εδώ τον καθρέφτη σου και στρούμφισε τώρα που θέλεις. Μα, εδώ πέρα σίγουρα δεν ενοχλώ πια κανέναν. Επιτέλους τελείωσα έτοιμος. Κι άλλη χουσουδιά. Τι έγινε ο καθρέφτης μου? Θα μου φαίνεται πιο ελαφρύς τώρα. Τώρα πιο ελαφρύ φαίνεται θα είναι μου. Άι. Καλέ, εσύ μιλάς. Μιλάς εσύ καλέ. Βοήθεια, με κυνηγάει ο εαυτός μου. Αυτέ μου με κυνηγάει, βοήθεια. Εγώ γκρεμοτσακίστηκα. Χτύπησα το κεφάλι μου, πάτησα τον κάλο μου, στραμπούλησα τη φτέρνα μου, γλώσσιψα την πέρδα μου, καταστρουφίστηκα. Χάλασε η τούρτα μου. Ευτυχώς γλιτώσαμε. Πάτησα τα γυαλιά μου. Εγώ έχω αϊπνίες. Έχεις αϊπνίες. Ησυχία! Θα μας βρει συμφορά αν δεν χορέψουμε τη μαγική ρούμπα. Και μας λείπει ένα στρουμφάκι. Μας λείπει ένα στρουμφάκι. Στρουφ μπάμπα. Μελένιε, τι σου συμβαίνει? Στρούφιζα τον καθρέφτη μου όταν ξαφνικά εμφανίστηκε αυτός και τότε... Αυτός και εμφανίστηκε ξαφνικά όταν δάθα στο μέσα τον καθρέφτη μου θρούμφι. Ησυχία, Μελένιε. Ζωντάνεψε η δική σου εικόνα. Γι' αυτό και μας μιλάει ανάποδα. Μπα. Μπου. Είμαστε τυχεροί λοιπόν. Τώρα βρήκαμε το 100ο στρουμφάκι. Έτσι μπορούμε να χορέψουμε επιτέλους τη μαγική ρούμπα. Φωνάξτε και τους άλλους. Πρέπει να αρχίσουμε αμέσως πρόβες. Δεν έχουμε πολύ καιρό. 1, 2, εμπρός και πίσω. Πάνω, κάτω, 3 και 4. Όλοι μαζί παιδιά, μη σφίγγεστε. Σιγά σιγά. Εμπρός πάμε ξανά. Σταματήστε. Το 100ο στρουμφάκι κάνει τα πάντα ανάποδα. Μάλιστα. Είναι τελείως άσχετο. Ένα εντελώς ασυγχρόνιστο στρούμφι. Είναι το μοναδικό 100ο στρουμφάκι μας. Πρέπει να το βοηθήσουμε. Εσύ φταίς για όλα, Μελένια, εσύ και ο χασοκαθρέφτης σου. Τι λες καλέ? Καλέ, τι λες? Πάμε να φύγουμε τώρα φίλε μου. Φίλε μου, φύγουμε να πάμε.
Έλα μέσα. Βγες έξω. Φτάνει πια. Ως εδώ ήταν. Έξω. Έξω. Μέσα, μέσα. Είναι μέχρι εκεί. Δεν φτάνει. Άιντε στο καλό. Επιτέλους. Λίγο ακόμα και θα χρειαζόμουν ψυχίατρο. Όχι πάλι. Καλώς το, άντε. Μην ανοίξεις. Πάνω θα φύγεις. Η μόνη μας ελπίδα να αποφύγουμε τα 100 χρόνια γρουσουζιάς είναι να μάθουμε στο 100ο στρουμφάκι να μην χορεύει ανάποδα. Το είδες, Μελένια? Δεν ξέρω, Παπαστρούφ, μα μάλλον θα φύγε. Θα φύγε. Πώς? Αχ, μας ματιάσανε, Παπαστρούφ. Από το κακό στο χειρότερο. Ψάξτε στο χωριό, ψάξτε στο δάσος. Πρέπει να βρούμε το 100ο στρουμφάκι. Κοίταξε, Σπιρτούλη, τα ζωάκια πάθανε την πλάκα τους. Είδες? Από το φόβο τους καταλαβαίνω τη γρουσουζιά που έρχεται. Γρήγορα, σκουντούφλι μου. Δεν θα είμαστε καλά. Τι μου θυνεύει? Κράτος, Παπαστρούφ, δεν βρήκαμε. Αχ, όχι. Πάει ο ασημένιος καθρέφτης μου. Μα τη γρουσουζιά με κυνηγάει. Συγγνώμη, Μελένια, εγώ δεν το ήθελα, ξέρεις. Μα εσύ μιλάς κανονικά. Έγινε καλά. Μπορεί και μιλάει. Μα τότε σίγουρα θα μπορέσει και να χορέψει. Γρήγορα. Τώρα πια πέρασε η γρουσουζιά, έτσι, Παπαστρούφ? Έτσι είναι, Στρουμφίτα μου. Στρουμφίτα πάει και πέρασε. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Αυτός είμαι εγώ. Ναι, δεν είναι. Δηλαδή η Σοφία Θάλος και όχι. Το βρήκε το χιούμορ του Παπαστρούφ. Εντάξει. Λοιπόν, παιδιά μου, πάμε όλοι μαζί για τη μαγική ρούμπα. Με το 1, με το 2, με το 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Πάνω κάτω, πάνω. Δεξιά, αριστερά. Έτσι, μπράβο. Στρούμφισε, αργήσαμε. Ελπίζω να μην αρχίσανε χωρίς εμάς. Τρέξτε, Δεν θέλετε δωράκι? Τρέξτε! Αφού είναι έτσι. Δεν γινόταν να αφήσω το δωράκι μου να πάει χαμένο. Επιτέλους, θα ακούσουμε την καινούρια μουσική του Παπαστρούφ. Άκου, θα πως είναι υπέροχο κομμάτι. Αφού είναι υπέροχο, θα φάω 2 κομμάτια. Μουσικό κομμάτι, λιχούδι, όχι τούρτα. Η μουσική είναι τροφή για την ψυχή μας, παιδιά. Τότε και η ψυχή μου θα φάει 2 κομμάτια να χορτάσει. Μπράβο! Μπράβο! Σας παρουσιάζω τη μουσική μου στρουμφωνία. 1, 2, 3. Φτάνει, σταμάτα. Είναι ανυπόφορο. Γιατί δεν έπαιξα καλά? Να το ρε, μη ξέρεις. Δεν μπορεί ένας μουσικός να παίξει μόνος του μια ολόκληρη μουσική στρουμφωνία. Μας χρειάζεται μια ορχήστρα. Πώς να σε βοηθήσουμε, Παπαστρούφ? Αφού δεν έχουμε μουσικά όργανα. Και γιατί δεν πάτε να βρείτε? Τίποτα δεν βρίσκω, τίποτα. Έχω ψάξει όλο το δάσος, πέτρα και ακόμα δεν μπόρεσα να βρω αγαζοχαρούμενα στρουμφάκια. Έτσι. Καταταράχτηκα. Μα δεν θα το βάλω κάτω. Μ' ακούς, Ψιψινέλ? Ψιψινέλ? Εδώ στα ψηλά είμαι. Κατέβα αμέσως κάτω, Ψιψινέλ. Έχω ένα απέσιο σχέδιο. Άντε πάλι τα ίδια. Λιχούδι μου, ντροπή. Γιατί δεν φτιάχνεις κι εσύ ένα μουσικό όργανο? Μα φτιάχνω ένα όργανο. Μια τούμπα κατσαρόλα. Μα πρώτα πρέπει να την αδειάσω, δεν πρέπει? Εντάξει, στρουμφάκια μου, είστε όλοι έτοιμοι? Πανέτοιμοι, Παπαστρούφ! Με το 1, με το 2, με το 3. Απίστευτο! Αρχίσανε χωρίς εμένα. Μα τι συμβαίνει?
Πιθανόν έκανες ένα μικρούλι φάλτσο. Δεν πειράζει, παιδιά μου. Ελάτε, πάμε από την αρχή. Με το 1, με το 2, με το 3. Τι έγινε πάλι? Ντορεμί, μάλλον θα φταίει η τρομπέτα σου. Ναι, για να δοκιμάσω κι εγώ. Εντάξει είναι. Και βέβαια είναι εντάξει. Ίσως παίξει καλύτερα με άλλο μουσικό όργανο. Για δοκίμασε αυτό. Καλά παιχνιδάκι. Οχ. Το βρήκα τι θα παίξει, παιδιά, το τρίγωνο. Άδικος κόπος, Μπαμπαστρούμφ. Ο Ντορεμί παίζει θεόφαλτσα. Θα μπορούσε να κάνει το μαέστρο της ορχήστρας, Μπαμπαστρούμφ. Στρουμφίτα, είσαι υπέροχη. Με το 1, με το 2, με το 3 και... Σταμάτα! Τα φτάκια μας! Ωχ, σκασίλα μου. Θα κάτσω και θα παίξω μονάχος μου. Ορίστε μας. Μαμά μου! Κουφάθηκα, καλέ. Τι είναι αυτός ο απέσιος θόρυβος? Μοιάζει σαν μουσικό διάλειμμα με παράσιτα. Θα τρελαθώ. Μουσικώθηκε η τρίχα μου. Α, ένα στρουμφάκι. Άκου δράσος, φίλε μου, να πούν ότι παίζω φάλτσα εγώ. Αλλά θα το μετανιώσουν που με βγάλανε από την ορχήστρα, σίγουρα. Έτσι λοιπόν. Έχω μια πολύ απέσια ιδέα. Θα σκάσω αν δεν με τύχει. Πόρτα! Όπως βλέπω, έχω ό,τι μου χρειάζεται. Με το τζουμ ταρατατζουμ θα τσακώσω το στροφάκι. Το πήρα απόφαση. Θα γυρίσω πίσω στο στρουμφοχωριό. Αλλά και στα πόδια μου να πέσουνε και να παίξω. Στην ορχήστρα τους εγώ θα τους πω ότι... Να παραπληγούν. Τι έκανε, λέει? Μη με φοβάσαι. Εγώ είμαι η Μελίτα, η καλή. Μα τι λέω ο απέσιος. Νεράιδα. Πες μου την πιο τρελή σου επιθυμία και θα γίνει πραγματικότητα. Για πες μου λοιπόν, δεν θέλεις να γίνεις ένας μεγάλος μουσι... Μουσι? Λέω, ένας μεγάλος μουσι... Μουσι? Ένας μουσικός! Α, ναι. Μπα, δεν γίνεται. Οι φίλοι μου δεν θέλουν ούτε να μ' ακούνε. Μα σίγουρα θα αλλάξουν γνώμη. Με το μαγικό μου τζουμ ταρατατζουμ θα παίξεις ακτύπητες μελωδίες. Αχ, σε ευχαριστώ, καλή μου νεράιδα. Τι κάθεσαι λοιπόν, πήγαινε να τους δείξεις. Τα κατάφερα. Και έτσι θα με οδηγήσεις μέσα στο στρουμφοχωριό. Παιδιά, ακούστε εδώ να πάθετε. Όχι πάλι. Θα μας κουφάνει. Μου τη δίνουνε τα κουφά. Αυτό είναι ένα τζουμ ταρατατζουμ και παίζει μουσική. Ακούστε. Μα τι πάθατε όλοι σας? Πλάκα μου κάνετε? Τι συμβαίνει? Άντε, ελάτε, φτάνουνε τα αστεία. Μπαμπαστρούμφ, Μπαμπαστρούμφ, ξύπνα Μπαμπαστρούμφ, έλα. Αχ, μα τι έχω κάνει? Πρέπει να ξαναβρω την καλή νεράιδα. Ιουχου. Με ζήτησε κανείς? Ο Δρακουμέν! Ω, πόσο γλυκιά είναι η εκδίκηση. Τι έκανες στους φίλους μου, απέσια Δρακουμέν? Ποιος εγώ? Τίποτα απολύτως. Εσύ τους καταστρούφισες με το μαγικό σου τζουμ ταρατατζουμ. Και τώρα, μικρέ μου, ήρθε η σειρά σου. Αχ, όχι! Έτσι δεν θα μείνει ζωντανό ούτε στρουμφάκι για δείγμα. Κούκου, να με πάλι. Ξέρω κι εγώ κολύμπι. Τρέχα όσο θέλεις, θα σε πιάσω. Δεν θα πας μακριά. Όλοι οι φίλοι σου είναι στα χέρια μου. Έμεινες ολομόναχος. Άου, να πάρει ένα πετραδάκι στο παπούτσι μου. Έχω και αρθριτικά. Με έπιασε κράμα. Τα αρθριτικά μου φαίνεται. Το κεφαλάκι μου, το στομάχι μου, τα νεφρά μου, το σηκώτη μου, η καρδιά μου. Στο τρέξιμο πάντως σκίζεις. Μα πρέπει να γυρίσω και να σώσω τους φίλους μου. Το έβαλε στα πόδια σαν λαγό στο μικρό χαζοχαρούμενο στρουμφάκι. Μα πού πήγε? Μάλλον θα γύρισε πίσω στο στροφοχωριό.
Μα τώρα ξέρω κι εγώ το δρόμο. Προχώρησε εσύ ίσια μπροστά, μετά έστριψες δεξιά ή μήπως αριστερά? Όχι, εγώ πάλι χάθηκα. Τα μισώ τα στρουφάκια, τα μισώ, τα μισώ, τα μισώ, τα μισώ, τα μισώ. Σε παρακαλώ, Στρουφίτα, ξύπνα επιτέλους. Έλα, ξεφτέρι μου. Σήκω πάνω. Λιγούδι, κοίτα. Στρούμφο, μουρότουρτα με σαντίγι και κερασάκι. Αχ, τι να κάνω, δεν ξυπνάνε. Και για όλα αυτά φταίει αυτό το στρούμφο κατασκεύασμα. Για μια στιγμή. Αν όλα αυτά είναι μάγια του Δρακουμέλ, πρέπει σίγουρα να υπάρχει τρόπος να λυθούνε. Περιμένετε, παιδιά, θα γυρίσω αμέσως. Φάκες, παγίδες, δίχτυα, δηλητήρια. Θα τα βάλω όλα μαζί και δεν μπορεί, θα το πιάσω το χαζοχαρούμενο στρουμφάκι. Καλώς μου το. Με ζεδάκι. Αχ, στάσου καλέ, στάσου. Τώρα θα δεις, περίμενε. Αχ, σβήνω. Α, τώρα που να είναι το βιβλίο με τα ξόρκια? Εδώ είσαι, τώρα πιάσε εγώ στο χέρι. Έτσι να νομίζεις. Δεν ακούμε, μπορώ και σε βλέπω. Θα σε πιάσω. Θα σε βράσω. Θα σε φάω. Θα σε τηγανίσω. Α, γρήγορα. Θα κουραστείς να τρέχεις και τότε σίγουρα θα πέσεις. Πού να πάρει, όλα σε μένα τυχαίνουν. Θα χάσω την ισορροπία μου. Να σου παίξω λίγη μουσικούλα να το ευχαριστηθείς, Δρακουμελάκο μου. Όχι, μη μου το κάνεις αυτό, όχι. Έτοιμος, με το 1, με το 2, με το 3. Όχι, λυπήσουμε, είμαι αθώος ήμαρτον. Δεν θα το ξανακάνω, το ορκίζομαι, θα φάω τη γάτα μου. Έχει χάρη που ο Μπαμπαστρούφ μας έμαθε τρόπους, γιατί αλλιώς θα σου έδειχνα εγώ. Όχι. Αχα, μαγικά μουσικά όργανα. Να το βρήκα. Το τζουμ ταραταζουμ. Όχι, δεν υπάρχει γνωστή θεραπεία. Να σε βράσω, τζουμ ταραταζουμ. Αχ, καημένοι φίλοι μου. Θα μείνουν κοιμισμένοι για όλη τους τη ζωή. Έκανα ό,τι μπορούσα. Θα τους παίξω τη μελωδία του αποχαιρετισμού. Με την τουντούκα μου φυσικά, για να με θυμούνται. Φτάνει πια! Μα είσαι ξύπνιος? Ξύπνησα. Η μουσική που παίζεις ξυπνάει και τις πέτρες. Μα τότε τα μάγια λυθήκανε. Μα τι έγινε, στρουφάκια μου? Πού να στα λέω, Μπαμπαστρούμφ. Όλα αρχίζανε όταν εγώ βρέθηκα στο δάσος μαζί με τον Δρακουμέλ. Ναι, και ο Δρακουμέλ ντύθηκε σαν καλή νεράιδα, ναι. Μάλιστα. Αχ, το Ρεμί, μας έσωσες τη ζωή. Λοιπόν, τέλος καλό, όλα καλά, έτσι δεν λένε? Και τώρα μπορούμε επιτέλους να παίξουμε τη μουσική μου στρουμφωνία. Ωραία, έχω κάνει και πρόβες. Θα μ' αφήσετε να παίξω κι εγώ σύμφωνη? Να σου πω. Που λέει ο λόγος δηλαδή. Τρόπος του λέγει είναι. Μπορούμε να το αρνηθούμε ύστερα πως έκανε για μας? Μπορούμε. Μπαμπαστρούμφ, έχω μια ιδέα. Ξεφτέρι, γιατί δεν το λες τόση ώρα? Το μαγικό αυγό. Βέβαια, αύριο είναι η μεγαλύτερη στρουμφογιορτή. Θα έχουμε μεγάλο πανηγύρι. Θα κάνουμε και παρέλαση, Μπαμπαστρούμφ. Μου τη δίνει η παρέλαση. Αχ, θα έχουμε και πυροτεχνήματα. Ναι, και θα πάρουμε φωτιά στο τέλος. Να κάνουμε πάρτι με ζωντανή ορχήστρα και χορό. Ναι, και με λαϊκά τραγούδια. Άκου να σου πω, τώρα σου ξυνίζει και άλλο σου βρωμάει. Τι στο καλό θες να κάνουμε επιτέλους? Να κάνουμε ζάπινγκ στα κανάλια. Ναι, αυτό θα κάνουμε. Για να θα ακούμε να γκρινιάζεις για όλα τα προγράμματα. Και από πάνω θα τη δίνει και τα σύριαλ. Τι θα λέγατε να φτιάξουμε μια μεγάλη τούρτα? Α, μπράβο, μέσα από το στόμα που το πήρατε.
Ορίστε τα αλεύρι. Κι εγώ παίρνω γάλα. Ανοίξτε τον δρόμο, φέρνω μέλι. Για να δούμε. Αλεύρι. Γάλα. Μόλις ήρθε και το μέλι. Όχο, μας λείπουν τα αυγά. Ορίστε, Ψιψινέλ. Η πιο καταχθόνια εφεύρεσή μου. Ένα μαγικό αυγό. Θα το αφήσω να κρυώσει λιγουλάκι και μετά κάθε σατανική μου επιθυμία θα γίνεται πραγματικότητα. Με ένα μονάχα μικρό κτυπηματάκι. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό για τα χαζοχαρούμενα στρουφάκια, Ψιψινέλ, καλή μου. Καταλαβαίνω και γλύφομαι. Δράκουμελ! Φαγάνας πεινάει. Αχ, τι αμαρτίες πληρώνω. Παρομοίως. Γρήγορα, Ψιψινέλ, να κρυφτούμε. Φαγάνας θέλει φαΐ. Καραμέλες δεν έχετε? Πού τις καραμέλες? Βλέπω νόστιμο αυγουλάκι. Θα το φάω αργότερα γιατί καίει. Αχ, όχι. Πήρε μαζί του το αυγουλάκι μου. Ψιψινέλ, εσύ φταίς για όλα. Πάλι εγώ, μα εγώ δεν έκανα τίποτα. Αχ, αχ. Φαγάνας κάνει νανάκια. Μετά φάει αυγό. Α, τον βρήκαμε, Ψιψινέλ. Γρήγορα να πάρουμε το αυγό. Αυτός ο Φαγάνας με βάζει πάντα σε μπελά. Δώσε πίσω. Εγώ δεν θέλω πελάτες και να μένω στο δέντρο. Τώρα θα δεις θα σου κάνω. Μη με κουνάτε έτσι, κύριε Φαγάνα, ζαλίζομαι. Ψιψινέλ, βοήθεια. Η γάτα θα σε σώσει. Αυγουλάκι πήρε κατήφορο. Αυγουλάκι. Αχ, τι κακό κι αυτό. Τα αυγά έχουν εξαφανιστεί τελείως. Και όπως σίγουρα θα ξέρετε, μία ομελέτα δίχως αυγά δεν γίνεται. Πρέπει λοιπόν να ψάξουμε παντού. Και όπως τα έλεγε και ο Μπαμπαστρού. Με τι είναι αυτό? Δεν βλέπεις τι είναι? Είναι ένα αυγό. Τεράστιο και πολύ αυγό. Παιδιά, είναι ό,τι μας χρειάζεται για την τούρτα μας. Με παχαίνουν οι τούρτες. Πού είναι το αυγουλάκι? Φαγάνας πεινάει. Ο Φαγάνας. Θα λιποθυμίσω. Πάμε γρήγορα από εδώ. Φαγάνας θέλει αυγουλάκι. Τη στροφίσαμε, έρχεται ο Φαγάνας. Φαγάνας πεινάει. Πού είναι το αυγουλάκι? Αχ, έφυγε, γλιτώσαμε. Ψιψινέλ. Αχ, ο Δρακουμέλ. Αυτός μας έλειπε. Κάπου εδώ γύρω πρέπει να είναι το αυγό μου, Ψιψινέλ. Με συγχωρείτε καλέ, μήπως είδατε κανένα αυγό? Α, καλά. Πού είναι το αυγουλάκι μου? Θέλω να φάω το αυγουλάκι. Ψιψινέλ, τρέχα γρήγορα, ο Φαγάνας. Τι έγινε παιδιά, φύγανε? Φύγανε. Να πάρουμε τώρα το αυγό και να κόψουμε λάσπη. Αχ, φοβάμαι. Έχει γούστο τώρα παίζει ο Δρακουμέλ και ο Φαγάνας να έρθουν και να μας πιάσουν. Αχ, θα ήθελα αυτή τη στιγμή να είμαστε στο χωριό μας. Καλά. Πώς βρεθήκατε εδώ εσείς? Πετάξατε. Είμαστε καλά όλοι. Αλήθεια, πώς βρεθήκαμε εδώ? Γυρίσατε κιόλας, Μα πού βρήκατε τόσο μεγάλο αυγό? Πού να στα λέω? Ήρθε κατρακυλώντας και έπεσε πάνω μας. Πρέπει να φτιάξουμε την τούρτα μας. Φέρτε με ένα κουτάλι. Ορίστε, Μπαρμπαστρούφ. Πολύ σκληρό για αυγό. Μα είναι πραγματικό αυγό. Να το σπάσω εγώ, Μπαμπαστρούφ. Μα τι, αν δεν το σπάσω να με λένε Προκόπη και να γίνω λουκάνικο. Αχου, έγινα λουκάνικο. Τι κακό είναι αυτό που με βρήκε τώρα? Πού να έγινε? Ο Προκόπης είπε κάτι λόγια, μετά χτύπησε το αυγό και μετά... Αυτό είναι. Αυτό το αυγό είναι μαγικό αυγό. Είναι μαγικό αυγό. Τι λύνουν τα αυγά?
Εγώ, Αυτό, θέλω πολλά λεφτά. Θέλω να γίνω ροζ με μπλε λουλουδάκια. Εγώ θέλω ένα μεγάλο βαρέλι με στρουφοχυμό. Εγώ θέλω να γίνω ο καλύτερος μουσικός σε όλο τον κόσμο. Εγώ θέλω να γίνω Μπαμπαστρούμφ. Και εγώ θέλω να γίνω Μπαμπαστρούμφ. Τι λες καλέ, εγώ θέλω να γίνω Μπαμπαστρούμφ. Τι ωραία. Έγινα. Πάει, τρελάθηκαν. Πρέπει να σταματήσω αμέσως αυτές τις κουταμάρες. Δεν παίζω, εγώ έγινα Μπαμπαστρούμφ πριν από σένα. Τι λες καλέ? Δεν ξέρετε τι λέτε. Εγώ είμαι Μπαμπαστρούμφ. Αν εσείς είστε εγώ, τότε εγώ είμαι χιμπατζής. Είναι η σειρά μου, Χουδούρι. Ποια σειρά σου, άντε να μην ευχηθώ στο αυγό και σε κάνω τέρας. Όχι, πάλι η ομορφιά μου καταστράφηκε. Και εσύ να κάνεις αυτιά σαν το αεροπλάνο, μακριά ουρά και τρίχες σαν αρκούδα. Να. Ωραία τα καταφέραμε όλοι μας. Το μαγικό αυγό μας έχει κάνει ένα μάτσο χάλια. Και κανείς δεν έχει τη διάθεση να με ακούσει. Πρέπει να το ξεφορτωθούμε γρήγορα πριν μας κάνει μεγαλύτερη ζημιά. Εγώ λέω να κρύψουμε το αυγό και να κάνουμε τις ευχές μας με την ησυχία μας. Να το κρατήσουμε μόνο για μας, τι ωραία. Εξαφανίστηκε. Άντε να δούμε τι άλλο θα πάθουμε. Γεια σου, Μπαμπαστρούμφ. Τι κάνεις, Μπαμπαστρούμφ? Είσαι καλά, Μπαμπαστρούμφ? Μα πότε θα βάλεις λίγο μυαλό, σκουντούφλι? Να γίνεις ένας μεγάλος κεφάλας, μπας και έτσι αποκτήσεις λίγο μυαλό. Μα τι γίνεται εδώ πέρα? Στρουμποβοήθεια. Μα τι συμβαίνει, Στρουμφίτα μου? Τι έγινε? Γιατί μικρύνεσαι έτσι, καλή μου? Μπαμπαστρούμφ, Μπαμπαστρούμφ. Φίλτρα, αντίδοτα κάπου εδώ τα έχω βάλει, νομίζω. Μπαμπαστρούμφ. Τι είναι αυτό? Τι γυρεύεις εσύ εδώ, καλέ? Μήπως είναι σπουδαρά τον Μπαμπαστρούμφ? Απαγορεύεται να πειράζεις τα σύνεργα του Μπαμπαστρούμφ. Εμπρός, έξω, ξου, φύγε. Ο αυγουλάκι. Άκου Παγάνας. Παγάνας είναι χαρούμενος. Βρήκε πάλι τα αυγουλάκι. Κατέβα γρήγορα από εκεί, ατακτή μαϊμουδίτσα. Δεν πρέπει να σε βρει εδώ ο Μπαμπαστρούμφ. Να βάλω και λίγο άρωμα, Στρουμφό μου. Άμα σε πιάσει ο Μπαμπαστρούμφ, θα σου δείξει που μου θες και άρωμα. Ω, Μπαμπαστρούμφ. Κι εγώ τόση ώρα νόμιζα πως... Γρήγορα, Στρουμφίτα. Πρέπει να βρούμε το μαγικό αυγό πριν να είναι πολύ αργά. Γρήγορα. Το πόδι μου, κάπου εδώ γύρω πρέπει να βρίσκεται το αυγό μου, Ξυψινέλ. Τι σου είπε, καταβρήκαμε, εδώ είναι. Γεια σου, Μπαμπαστρούμφ. Τι κάνεις, Μπαμπαστρούμφ? Τι να κάνει, μια χαρά είναι να μην βασκαθεί. Δεν μου λέτε, Στρουμφάκια μου. Πού είναι το αυγό? Να, εκεί στο δάσος είναι στο δάσος και Μπαμπαστρούμφ θα σου δείξουμε. Να θα σου δείξουμε. Ξυψινέλ, το μαγικό αυγό μου, επιτέλους. Τώρα μπορώ να του ζητήσω όσα χαζοχαρούμενα στρουφάκια επιθυμεί η καρδιά μου. Τι θα φάμε για ορεκτικό, Ξυψινέλ μου? Τι θα έλεγες για μια στρουμφοπικιλία? Η ποικιλία μ' αρέσει. 2 στρουμφάκια στην πιατέλα, παρακαλώ. Τι είναι αυτά? Παράγγειλα στρουμφάκια και όχι κακάσχημα τερατάκια. Εμένα λες κακάσχημο. Βρε τσάχλα. Μαγικό αυγό, φέρε μου ένα όμορφο και νόστιμο καλετινέο. Φέρε μου το πιο μεγάλο παχουλό χαζοχαρούμενο στρουμφάκι. Καλά, βρε παιδιά, θα μου πείτε και εμένα τι συμβαίνει? Βοήθεια! Τι το ήθελα και το είπα! Γεια σου, Μπαμπαστρούμφ. Θα ήθελα να σου πω κάτι. Όχι, μην πεις κουβέντα, σκουντούφλι. Μαγικό αυγό, θέλω να ξαναγίνουν όλα όπως ήταν στην αρχή.
Ωραία. Και μετά από όσα τραβήξαμε σήμερα, μπορούμε να κάνουμε ακόμα μία ευχή. Παιδιά, ελάτε όλοι, θα κάνουμε κι άλλη ευχή. Επειδή όλοι σας φερθήκατε ανόητα και εγωιστικά, κάνοντας μόνο για τον εαυτό σας πράγματα, επιθυμώ να εξαφανιστεί το μαγικό αυγό και να μην ξαναφανεί ποτέ. Αχ, τι κρίμα. Γλιτώσαμε επιτέλους από το αυγό μια για πάντα. Τελικά θα τη θυμόμαστε τη στρουμφογιορτή και ας μην φτιάξαμε τίποτα. Παιδιά, κοιτάξτε τι βρήκα. Άλλο πράγμα, έτσι. Όχι. Ζήτω, μπορούμε να κάνουμε ακόμα ευχές. Βρήκαμε άλλο αυγό. Εγώ δεν είμαι πρώτος γι' αυτό. Εγώ. Αχ, τι πλάκα. Ντροπή σου, Χουζούρι. Θα πάθεις τίποτα από τον ύπνο, παιδάκι μου. Σήκω γρήγορα. Θα χάσεις όλα τα συνταρακτικά γεγονότα της ημέρας. Ξύπνα, σου λέω. Ξύπνα. Επιτέλους δεν βαρέθηκες να κοιμάσαι. Δεν με σέβονται καθόλου. Αν θέλεις τη γνώμη μου, γκρινιάρη, πιστεύω πως η συνεχής αντίδραση εξασθενίζει το βαθμό της δεκτικότητας που παρουσιάζει το άτομο στην κοινωνία και με... Μαμά μου! Άκου να σου πω, Χαχανούλη, κάθε αστείο στον καιρό του και όπως λέει και ο Μπαμπαστρού. Ένα δωράκι, να πάρε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, επιτέλους κάποιος που με σέβεται. Απορώ πως μπορείτε να παίζετε ενώ ο κόσμος είναι γεμάτος καυτά προβλήματα που απαιτούν μια διεξοδική αναρρύθμιση της πραγμάτωσης των προσδοκιών του εκάστοτε. Μα πού πάτε, δεν τελείωσα. Μας αποτελείωσες μια και καλή σπιρτούλη. Προκόπη. Προκόπη, προσωπικά πιστεύω πως είναι απαραίτητο να γυμνάζει κανείς εξίσου και το πνεύμα του. Δεν φτάνει μόνο η σωματική άσκηση. Στου κουφού την πόρτα όσο θέλεις βρόντα που λένε. Φωνή βόντος εν τη ερήμο. Πόσα ξέρω τελικά. Θα πρέπει να υπάρχει ένας τρόπος για να κερδίσω το σεβασμό των φίλων μου. Αν έβρισκα κάτι σαν εφεύρεση λόγου χάρη, στο στρουμφοχωριό είμαι το πιο διανοητικά ανεπτυγμένο στρουμφάκι. Σπίρτο. Ποιος είναι? Ο Φαγάνας, βοήθεια, σώστε με! Παιδιά, ο Φαγάνας! Φαγάνας πεινάει. Στρουφάκια δώσουνε φαγάνα, φάει καραμέλες κι άλλες λιχουδιές. Έρχεται ο Φαγάνας, κάντε κάτι, Όχι, Φαγάνας, γρήγορα, παιδιά! Ο Φαγάνας! Τι να κάνουμε? Λιφ, Φαγάνας θέλει λιχουδιές. Φαγάνας βρήκε λιχουδιές. Φαγάνας τις φάει όλες τώρα. Κύριε Φαγάνα, τρώτε τις προμήθειές μας για το χειμώνα. Δεν τρέπεστε καθόλου, τέλος πάντων. Καλά, μην ταράζεστε, με γελάστε γρήγορα. Σαν δεν τρέπεται ο παλιογίγαντας. Ακούνε φάει όλα μας τα τρόφιμα. Ο Λιχούρης. Και από ό,τι βλέπω, μας έρχεται χειμώνας βαρύς. Και αν δεν κάνουμε καινούργιες προμήθειες, θα πεθάνουμε από την πείνα πολύ σύντομα. Εσύ φταίς για όλα, σπιρτούλη μου. Οδήγησες το Φαγάνα στο χωριό μας. Κανείς πια δεν πρόκειται να σε εμπιστεύεται. Εκτός αν γινόμουν πολύ δυνατός και έβρισκα τον τρόπο να πάρω πίσω το τρόφιμά μας από το Φαγάνα. Θα τους δείξω εγώ τι σαΐνι είναι ο φιλαράκος τους ο σπιρτούλης, αμέ. Για κοίτα πόσο καιρό είχα να κάνω γυμναστική και δεν το ήξερα. Πρέπει όμως να βιαστώ λιγάκι. Τα μαγικά βιβλία του Μπαμπαστρού. Είμαι σίγουρος πως εκεί θα βρω τον τρόπο για να γίνω πολύ δυνατός. Τίποτα. Έχω ψάξει παντού, σε όλα τα μαγικά βιβλία. Εκτός από αυτό.
Δυναμωτικά μαγικά. Εδώ είμαστε, το βρήκαμε. Δυνατός, δυνατότερος, σούπερ δυνατός. Αυτά τα μαγικά σας χαρίζουν τέτοια σούπερ δύναμη που να μην ξέρετε τι να την κάνετε. Σωθήκαμε! 10 φορές δοκίμασα και ακόμα τίποτα. Άδικα κοπιάζω. Ποτέ δεν θα γίνω δυνατός. Τα κατάφερα. Θα πάω να πάρω από το φαγάνα τα τρόφιμά μας και όλοι οι φίλοι μου θα με υπολείπτονται. Τι γράφει ο Σπιρτούλης, Μπαμπαστρούμφ? Αγαπητέ Μπαμπαστρούμφ, πάω να δώσω ένα μάθημα στον εγωίσταρο το φαγάνα. Πολλά φιλιά και αντίο. Σούπερ Στρούμφ. Σούπερ Στρούμφ. Πάλι μπλεξίματα βλέπω. Γιατί, Μπαμπαστρούμφ? Ο Σπιρτούλης έφτιαξε ένα μαγικό ποτό που του έδωσε σούπερ δύναμη. Μα δεν ξέρει ότι η επίδραση του φίλτρου σε 2 ώρες τελειώνει. Και τώρα πάει να βρει το φαγάνα. Γλυκέ μου, Σπιρτούλη. Γρήγορα, πρέπει να το σταματήσουμε. Τι σούπερ στρούμφ είμαι αν δεν πετάω? Αν δεν τα καταφέρω θα γίνω ρεζίλη. Επιτέλους. Πέφτω. Αυτό πρέπει να είναι το σπίτι του φαγάνα. Πιο γρήγορα, στρουμφάκια μου, πιο γρήγορα, γρήγορα. Πατάω ένα κουμπί και βγαίνει μια χοντρή. Φαγάνα. Ποιος είναι? Τι θες, στρουμφάκι, από τη ζωή μου? Όχι στρουμφάκι, σούπερ στρούμφ. Μα μη μου το λες, ανατρίχιασα. Λοιπόν, έκλεψες τα τρόφιμα των φίλων μου και τώρα θα το πληρώσεις. Όλα εδώ πληρώνονται, όπως λέει. Από το πολύ φαΐ στο τέλος δεν θα μπορείς να πάρεις τα πόδια σου, αφόρταγε. Εμπρός, θα μετρηθούμε σαν άντρες. Στρουμφάκι, είσαι πάρα πολύ φλίαρο. Γλιστρίδα έφαγες. Όχι στρουμφάκι, σούπερ στρούμφ. Ελπίζω να μην φτάσουμε πολύ αργά. Αναρωτιέμαι τι να κάνει ο Σπιρτούλης με το φαγάνα. Θα δεις. Σούπερ στρούμφ. Όνειρα γλυκά. Ναι, αλλά τώρα φαγάνα σαντίζεται. Αυτό ήτανε. Το χάνουμε το Σπιρτούλη. Γρήγορα, ελάτε μαζί μου. Γλυκέ μου, Σπιρτούλη. Θα μπορέσουμε να τον σώσουμε, Μπαμπαστρούμφ. Ηρέμησε, αυτό θέλω να κάνω. Προσοχή! Ο Σπιρτούλης το έκανε αυτό. Εμπρός, να τον βρούμε γρήγορα. Σπιρτούλη! Κοιτάξτε εδώ, Μπαμπαστρούμφ. Πήρα πίσω όλα μας τα τρόφιμα. Είναι εδώ μέσα, σε αυτό εδώ το σακούλι. Σπιρτούλη, πρέπει να μάθεις κάτι που δεν ξέρεις. Αχ, θα έπρεπε να με έβλεπες, Μπαμπαστρούμφ. Ήμουνα καταπληκτικός. Ήμουνα, δηλαδή, τι να σου πω τι ήμουνα. Μα άκουσε με λιγάκι. Το φίλτρο που ήπιες δεν... Μπαμπαστρούμφ, έρχεται ο φαγάνας. Παιδιά, να γίνουμε καπνός. Έχει δίκιο ο Λιχούδης. Πρέπει να φύγουμε γρήγορα. Μη βιάζεσαι, Μπαμπαστρούμφ. Πρέπει πρώτα να δώσω στο φαγάνα ένα καλό μάθημα. Μα Σπιρτούλη μου, οι δυνάμεις σου λιγοστεύουν. Θα αστείευεσαι, Μπαμπαστρούμφ. Αισθάνομαι θαυμάσια. Ποτέ στη ζωή μου δεν ήμουνα... καλύτερα. Υπάρχουν και χειρότερα, ξέρετε. Θα μπορούσε να μας πιάσει και βροχή. Αλλά ευτυχώς ο καιρός είναι... εντάξει, κατάλαβα. Θα έχουμε πρώιμο χειμώνα φέτος. Μπαμπαστρούμφ, δεν μπορείς να μου δώσεις λίγο μαγικό φίλτρο ακόμα? Όχι τίποτα άλλο, για να ξεκαθαρίσω κάτι λογαριασμού. Σταμάτε, Σπιρτούλη! Σπιρτούλη, αυτό το μαγικό φίλτρο μόνο μπελάδες μας έφερε. Κοιτάξτε, ο φαγάνας βγάζει τα τρόφιμά μας. Ωραία, εδώ μπαίνω εγώ. Γεια σου, αγοράκι μου. Κουκού, αγκαλίτσες. Τι θες, μικρό στρουφάκι? Όχι, καλέ, με παρεξήγησες. Δεν είμαι στρουμφάκι, εγώ είμαι η στρουμφίτα. Όχι. Αχ, κύριε Φαγάνα, αν
ξέρετε μονάχα σε τι απέσιο αδιέξοδο θα βρεθούμε εγώ και οι φίλοι μου χωρίς φαγάκι? Και ο Φαγάνας έχει αδιέξοδο. Σας νιώθω απόλυτα. Έχετε ανάγκες. Μα σκεφτείτε. Και τα μικρούλικα πεινασμένα στρουμφάκια. Μικρούλικα πεινασμένα? Ναι, μικρούλικα, λεπτούλικα, ταλαιπωρημενούλικα στρουμφάκια που κλαίνε παρηγόρητα στην κατάμαυρη νύχτα. Ωχ, εσύ μου σπάραξες τώρα την καρδιά. Άκου, δεν μπορώ. Γιατί τους πήρες το φαγάκι τους, κακό παιδάκι? Μαμάκα. Τι θα έλεγε η μαμάκα σου αν το μάθαινε? Αχ, ναι, η μαμάκα μου. Αλλά τώρα το μετάνιωσες και θα μας δώσεις πίσω τα φαγητά, εντάξει? Όχι, Πριτς. Βοήθεια! Προκόπη! Εγώ θα τη σώσω, Παπαστρούφ. Κάνε στην άκρη, Προκόπη. Έχω ακόμα λίγη σούπερ Μα δύναμη. δεν πρέπει να κουράζεις, Σπιρτούλη μου, είσαι εξαντλημένος. Φοβάσαι, είμαι σε φόρμα. Ναι, τώρα σωθήκαμε. Παπαστρούφ! Αχ, είσαι ένας υπότης. Βρε παιδιά, έχω μια πείνα. Κι εγώ ξεπάγιασα. Πώς θα γίνει να πάρουμε τα φαγητά μας πίσω? Έτσι που μπλέξαμε, Στρουμφίτα μου. Μπαμπαστρούφ, έχω μια καταπληκτική ιδέα. Σοβαρά? Τι ιδέα έχεις, Σπιρτούλη? Ω, Φαγάνας τώρα δώσει ρεσίταλ. Πάει, πάει, πάει. Όνο στη μήλας πώς σου πά. Έχει και βοτσαλάκια. Βοτσαλάκια θυμίζουνε Φαγάνα καβουράκια. Στου γυαλού τα βοτσαλάκια. Ωραία. Όχι, τι ωραία που είναι, Λοιπόν, σε παραδέχομαι, Σπιρτούλη μου. Η ιδέα σου ήταν στρούμφο φανταστική. Έτσι είμαι εγώ, Παπαστρούφ. Έχω ένα μυαλό ξηράφι. Και μάλιστα, σαν μαθητή σου που είμαι, θα έλεγα... Δόξα Σπιρτούλη! Τα παπούτσια του χορού της Στρουμφίτας. Έφαγα όλα μου τα χρόνια να ψάχνω το χαμένο θησαυρό των αρχαίων ψωτικών και τελικά τι κατάφερε ο ανόητος? Να βγάλω κάλους στα πόδια από το πηγενέλα και το σούρτα φερτά. Και αυτό το μαγικό ραβδί είναι τελείως άχρηστο. Μα τι στο σιγά, σιγά, μη με τραβάς. Θα τρελαθώ. Ο χαμένος θησαυρός των αρχαίων ψωτικών επιτέλους τον βρήκα. Είναι δικός μου, δικός μου, δικός μου. Τι θες, εισβολέα? Ποιος είσαι εσύ? Εγώ είμαι το πνεύμα των αρχαίων ξωτικών και εσύ είσαι ένας κατεργάρης. Μα κανένας δεν είναι τέλειος. Σιωπή, ανόητε. Κανείς δεν γίνεται να πάρει αυτόν τον ανεκτήμητο θησαυρό χωρίς να αποδείξει ότι στα αλήθεια το αξίζει. Μα και βέβαια το αξίζω, το ξέρω. Τότε να μου το αποδείξεις. Πρέπει να πας αμέσως μέχρι τη στοιχειωμένη κοιλάδα και να μου φέρεις πίσω 3 πράγματα. Ένα φτερό από το μεγάλο φαγοπούλι, φωτιά από το ηφαίστειο και το πολύτιμο γαλάζιο μαγικό διαμάντι των σπηλαίων. Μα αυτό είναι αδύνατον. Υπάρχει κι άλλος τρόπος. Να καταφέρεις, αν μπορείς, να πείσεις μια όμορφη κοπέλα με αγνή καρδιά να σε παντρευτεί. Αυτά. Αυτό πια κι αν είναι αδύνατον. Το ξέρω. Και γι' αυτό σου το ζητάω. Αντίο. Πού πας? Γύρω πίσω. Δεν τελειώσαμε. Μ' ακούς? Σύνθημα. Στρουμφότρυπα.
Ναι, έτσι. Εγώ ήθελα να μάθω και δεν. Ησυχία στο ακροατήριο. Όπως τα ξέρετε, πλησιάζουν τα γενέθλια του Μπαμπα Στρούμφ και πρέπει να βρούμε πώς θα το Στρούμφο γιορτάσουμε. Ένας, παρακαλώ. Να κάνουμε στρουμφοκαλυστία. Μου τη δίνει η πασαρέλα. Να κάνουμε ένα διαγωνισμό φαγητού. Εγώ κάνω δίαιτα. Γιατί δεν το ρίχνουμε στον ύπνο? Γιατί δεν νηστιάζουμε. Να κάνουμε μια καντάδα. Και δίνουν οι φωνές. Το βρήκα! Γιατί δεν συνδυάζουμε όλοι τα ταλέντα μας και να κάνουμε ένα μεγάλο στρουμφοσόου? Α, θαύμα! Και έτσι μπορούν όλοι να στρουμφίσουν τα δικά τους. Αλλά να το κρατήσουμε μυστικό. Θα είναι μια έκπληξη για τον Μπαμπα Στρούμφ. Λοιπόν, είμαστε σύμφωνοι. Αύριο το πρωί αρχίζουμε εντατικές πρόβες. Τι πρόβες? Εγώ δεν χρειάζομαι πρόβες. Η επανάληψη είναι μητέρα της μαθήσεως. Και ο πατέρας της ποιος είναι? Λοιπόν, παιδιά, εμπρός. Πρόβα για την εισαγωγή. Φύγαμε, έλατε. Τι είπε η γριακότα στη μικρή κοτούλα, Ακόμα δεν βγήκες από το αυγό σου και... Και τώρα υποδεχτείτε το Λιχούδι. Λιχούδι, τι έπαθες? Ντρέπεσαι? Όχι. Πείνασα. Στρουμφίτα, ήρθες πάνω στην ώρα για να προβάρουμε το χορευτικό μας νούμερο. Θα αστείευεσαι βέβαια. Εγώ δεν γίναμε νούμερο. Μα Στρουμφίτα, δεν θα είμαστε καλοί στο σοου αν δεν κάνουμε πρόβα. Μην ανησυχείς, Προκόπη μου, εγώ είμαι αληθινή αρτίστα, βεβαίως. Μαέστρο, πάμε. Μα Στρουμφίτα, επιτέλους, χρειάζεσαι πρόβες. Μα όχι βέβαια. Το έκανα για να γελάσουμε. Εμπρός, παιδιά, πάμε. Πάμε. Λα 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 λα. Ωραία, στρουμφίστε τα όλα, αγόρια. Γελάνε σαν να τους καθαρίζανε αυγά. Μα θα τους δείξω τι ντίβα είμαι. Πρέπει να υπάρχει ένας εύκολος δρόμος για να φτάσει στην επιτυχία χωρίς πολλές πρόβες. Τι να κάνω? Μια όμορφη κοπέλα και μια αθώα καρδιά. Μην κλαις, αγαπητή μου, εγώ είμαι εδώ. Ένα εξωτικό. Ακριβώς, με πολλά προσόντα. Θα σε βοηθήσω να γίνεις ένα αστέρι. Το πιο λαμπρό αστέρι. Μιλάς σοβαρά? Βεβαίως, πρόσεξε. Με αυτά τα μαγικά μποτάκια θα γίνεις η πρώτη χορεύτρια του δάσους. Και πάνω απ' όλα, χωρίς καμία πρόβα, απολύτως. Πρέπει λοιπόν, δοκίμασε. Θα τρελαθώ, χορεύω σαν νεράιδα. Σαν μια θεά. Πώς μπορώ να σε ευχαριστήσω? Δεν χρειάζεται, μικρούλα μου. Μου κάνεις και εσύ μια χάρη και μπατσίζουμε. Ναι, σίγουρα όποτε θέλεις. Και τώρα, γεια σου, μικρή μου γόησα. Και να θυμάσαι πως η δόξα δεν απέχει πολύ από την λόξα. Ιουπί! Τώρα θα τους δείξω εγώ. Ποιος με πιάνει, πετάω. Προκόπη! Πέτω! Προκόπη, εγώ είμαι έτοιμη. Λυπάμαι, Στρουμφίτα, οι πρόβες τέλος. Τι πρόβες, καλέ, κοίταξε εδώ. Λα, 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 λα. Λα, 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 λα. Μπράβο! Ένα αστέρι γεννιέται. Αλήθεια, Στρουμφίτα, πρέπει να έχεις κάνει πάρα πολλές πρόβες. Πρόβες? Καμία. Ή είσαι ή δεν είσαι, χρυσό μου. Αυτό ήταν, τους ξέρανα. Θα είμαι το κλου της βραδιάς. Θα βγω στην τηλεόραση.
Γεια σου, μικρή μου γόησα. Ήρθε η ώρα να μου κάνεις τη χάρη που μου υποσχέθηκες. Άμα βέβαια, ό,τι θέλεις. Το χέρι σου θέλω, αυτό θέλω. Το χέρι μου. Να με παντρευτείς. Τι έκανε, λέει, μαμά, εγώ. Το υποσχέθηκες. Μην το ξεχνάς, κουκλίτσα μου. Όχι, δεν σε παντρεύομαι. Μου είναι αδύνατον. Τι γκάφα είναι αυτή που έκανα. Πως έμπλεξα έτσι άμυρη. Τι έπαθες, Στρουμφίτα? Πόσο ντρέπομαι, σας ξεγέλασα όλους. Δεν ξέρω να χορεύω. Αυτά τα μαγικά παπούτσια χορεύουνε. Μου τα έδωσε ένα ξωτικό και τώρα θέλει να το παντρευτώ. Μην κλαις, Στρουμφίτα. Εγώ είμαι εδώ. Στρουμφίτα, είσαι έτοιμη, ο γάμος θα γίνει. Δεν θα γίνει τίποτα. Έτσι, φίλε, και στρίβε γρήγορα γιατί θα θυμώσω, άντε. Όχι, μη μου θυμώσεις, Στρουμφάκι μου, θα πάθεις τίποτα. Βοήθεια, τα παπούτσια με χορεύουνε. Πάμε, σου λέω, θα αργήσουμε για το γάμο. Άφησέ με, βοήθεια. Στρουμφίτα, Να πάμε στον Μπαμπαστρούφ, ελάτε, γρήγορα. Αύριο είναι τα γενέθλιά μου και σίγουρα κανένας δεν τα θυμήθηκε. Θα έλεγα στα αλήθεια πως με έχουν ξεχάσει τελείως. Μπαμπαστρούφ! Το ήξερα ότι τελικά θα με θυμόντουσαν. Εδώ είμαι. Αχ, Παπαστρούφ, έλα, πρέπει να μας βοηθήσεις. Μας κλέψαν τη Στρουμφίτα. Ποιος? Ένα ξωτικό. Και πολύ άσχημο, αν θέλετε τη γνώμη μου. Να ακολουθήσουμε αμέσως τα χνάρια του. Είναι μακριά ακόμα, Παπαστρούφ. Καλά, δεν είπαμε και τίποτα. Το κάστρο του Ζόφου. Να και η Στρουμφίτα. Από παρέα όμως να μην αβασκαθεί. Ήσυχα τώρα. Θα περάσουμε την Ταύρο πάνω σε αυτό το κούτσουρο. Τελικά το κάστρο είναι πολύ οργανωμένο. Παιδιά, το βρήκα, Τι την ήθελα την εύκολη δόξα, είναι τόσο μάταιη, τόσο φθαρτή. Ποτέ δεν θα ξαναδώ τους φίλους μου. Ευτυχώς που έκανα τόσες πρόβες για το σόου. Προκόπη, με βρήκες. Μπράβο, Προκόπη. Μπράβο, Κουράγιο, παιδιά. Μη φοβάστε. Σαν γαμπρός θα μοσχίζω, χρυσά μου, έτσι δεν είναι, Τι είναι αυτοί, ακάλεστοι έρχονται στο γάμο μου, Μη με κρατάτε, αφήστε με. Ξωτικό, σε διατάζω να ελευθερώσεις τη Στρουμφίτα. Και μπορείς να μου πεις γιατί? Γιατί εμείς την αγαπάμε. Και εσύ καθόλου. Σωστά, είναι αλήθεια. Γι' αυτό, επειδή έχω πολύ μεγάλη καρδιά, θα σας δώσω μια ευκαιρία να σώσετε την αγαπημένη σας Στρουμφίτα. Πρέπει να πάτε στη στοιχειωμένη κοιλάδα και να φέρετε πίσω 3 πράγματα. Ένα φτερό από το μεγάλο φαγοπούλι, φωτιά από το ηφαίστειο και το μαγικό γαλάζιο διαμάντι των σπηλαίων. Ψιλοπράγματα δηλαδή, Οι φίλοι μου θα σας δείξουν τον δρόμο. Αν δεν γυρίσετε μέχρι αύριο το πρωί, η Στρουμφίτα θα γίνει η γυναίκα μου. Bon voyage! Έλα, μικρούλα μου, νυφούλα στην υγειά μας. Και ξέχασε για πάντα τους φίλους σου, γιατί δεν πρόκειται να γυρίσουν από τη στοιχειωμένη κοιλάδα ζωντανή. Έτσι, μπράβο. Τρέξτε όσο μπορείτε, δεν σας φοβόμαστε εμείς.
Αχ, Παναγία μου. Τώρα κατάλαβα γιατί τη λένε στοιχειωμένη την κοιλάδα. Αφού η διορία μας τελειώνει το πρωί, θα χωριστούμε σε 3 ομάδες. Προκόπη, πάρε μια ομάδα και φέρτε το φτερό από το Φαγοπούλι. Διατάξτε. Ξεφτέρη, η ομάδα σου θα πάει να φέρει τη φωτιά από το ηφαίστειο. Καλά, Μπαμπαστρούμ. Και εσείς οι 3 έλατε μαζί μου. Θα πάμε να βρούμε το γαλάζιο διαμάντι. Ναι, Μπαμπαστρούμ. Τυχεροί είμαστε πάλι. Ευτυχώς που ο Μπαμπαστρούμ μας έδωσε την πιο εύκολη αποστολή, παιδιά. Δύσκολο είναι να πάρεις ένα φτερό από ένα πουλί, Τι στρομφίσαμε. Δεν βλέπω να παίρνουμε ούτε φτερό ούτε πούπουλο. Ακούστε με, έχω ένα σχέδιο. Πρέπει να του έχουν πέσει μερικά φτερά γύρω-γύρω στη φωλιά του. Θα σκαρφαλώσουμε και θα τα πάρουμε. Νάτι, παιδιά, τη βρήκαμε τη φωλιά του, εδώ είναι. Ορμάμε λοιπόν. Όπως λέει ο Μπαμπαστρούφ, το καλό το παλικάρι ξέρει κι άλλο μονοπάτι. Πω, υπάρχουν πολλά φτερά εδώ πέρα, μόνο που είναι κολλημένα πάνω τους. Βοήθεια, βοήθεια! Αφήσέ με, πέφτω! Αχ, που πάω! Όχι, βοήθεια! Καλά πάμε για την ώρα, έτσι, παιδιά. Καλά πάνε. Δεν ξέρεις ότι δέχτηκαν οι ρητίδες στο πρόσωπο. Παιδιά, έχω την εντύπωση πως κάποιο λάκκο έχει η Φάβα που λένε. Ανοησίες, Λιχούδη. Απλώς εσύ έχεις έμπολες ιδέες. Βοήθεια! Βοήθεια! Κοιτάξτε, παιδιά, το γαλάζιο διαμάντι βρίσκεται μέσα σε αυτή τη σπηλιά. Τι ησυχία. Ναι. Σε κάνει να ηρεμείς και να μην φοβάσαι τίποτα. Αυτό ακριβώς φοβάμαι. Εγώ δεν φοβάμαι. Σταμάτα, γκρινιάρη. Ορίστε. Θα πάω εγώ μπροστά. Βοήθεια! Παιδιά! Βοήθεια! Κακανούλη, κολύμπα, γιατί δεν σε βλέπω και πολύ καλά. Κολύμπα! Αράτο! Έλα! Κρατήσω από το ξύλο! Κρατιέμαι καλά! Μα τα φρένα που είναι! Μη φοβάσαι καθόλου! Άσε να φοβάμαι εγώ που ξέρω! Εντάξει, μάλιστα! Ναι! Τραβήξτε όλη τη δύναμή σας. Παιδιά, κραγί θα δείτε. Η στροφίτα θα γίνει νυφούλα αν δεν προλάβουμε να πάρουμε τη φωτιά. Εντάξει, λίγο ακόμα. Ελάτε, αυτό είναι. Προσοχή, λίγο ακόμα. Εντάξει, γρήγορα. Γρήγορα, στρουφίξτε με πάνω, στρουφίξτε με. Έλα, τράβα. Πολύ κρύο κάνει εδώ πέρα. Θέλω να πάω σπίτι μου. Στάσου, κοιτάξτε. Το γαλάζιο διαμάντι. Το γαλάζιο διαμάντι. Το βρήκαμε. Προσέξτε. Μπαμπαστρούμ. Βοήθεια. Κακανούλη, ηρέμησε. Κρατάτε καιρά, παιδιά. Ελάτε, κρατήστε τον, θα μας τον πάρει. Κρατάτε, αυτό να κάνετε τέλος πάντων. Έτσι, κρατάτε ακόμα. Εντάξει, μη φωνάζεις, κέρδισες. Πάρε και ένα δωράκι τώρα. Έλα, πάρ' το.
προκύψει πάλι αυτό? Παιδιά, το ηφαίστειο θα εκραγεί. Προσέξτε, μην καείτε! Κουράγιο κι εμείς, θα σε βοηθήσουμε. Μου τη δίνουνε οι κρύες παγωμένες και βαθιές σπηλιές. Κρατήσω από τα πόδια μου, γκρινιάρι. Το ηφαίστειο είναι έτοιμο να εκραγεί. Γρήγορα, παιδιά, τρέξτε! Πίσω στη στοιχειωμένη κοιλάδα! Φέραμε το φτερό! Και εμείς τη φωτιά. Ναι, αλλά το γαλάζιο διαμάντι. Και ο Παπαστρούφ. Ποιος να ξέρει? Εγώ, παιδιά, ανησυχώ. Μου τη δίνουνε τα θρίλερ. Τι στουρφίζετε εδώ πέρα? Ξεχάσατε, μας περιμένει ο γάμος. Μπράβο! Σημερώνει. Κι όπως είχα προβλέψει δεν γυρίσανε. Επιτέλους. Ήρθε η ώρα για να γίνουμε νεόνυμφοι. Γελάστηκες. Ορίστε τα πράγματα που ζήτησες. Το καταφέρατε. Απίστευτο. Δώστε τα μου. Όχι. Πρώτα λευτέρωσε τη στρουμφίτα. Τολμάς να μου βάζεις όρους? Τερατάκια. Αρπάξτε τα γαμήλια δώρα μου και διώξτε αυτούς τους ανόητους. Μην τολμήσετε να τους πειράξετε. Μπράβο, Στρουμφίτα, έσκησες πάλι. Είσαι υπέροχη. Εμπρός, παιδιά! Θα τους δώσουμε ένα μάθημα που θα το θυμούνται σε όλη τους τη ζωή. Ναι, πάνω τους! Πάμε! Σταματήστε τους απεσιατέρατα. Μα Στρουμφίτα, πώς φόρεσες τόσο στενά παπούτσια? Δεν ξέρω, Παπαστρούφ, μα σε παρακαλώ, βγάλτα μου. Αρκετά χασομερίσαμε. Παίρνω τα δωράκια μου και τη Στρουμφίτα μαζί. Βοήθεια, Παπαστρούφ. Και σύντομα θα έχω στα χέρια μου και το θησαυρό των αρχαίων ξωτικών. Στρουμφίτα! Και τώρα τι κάνουμε? Κάτι θα βρούμε, σκουντούφλι μου. Να το βρήκα. Μαγικά παπούτσια που χορεύουν. Μαγικά παπούτσια του τρελού χορού. Λύνω εγώ τα μάγια κάθε πονηρού. Τι συμβαίνει? Κάποιος έλυσε τα μάγια μου. Και τώρα ένα δικό μου μαγικό. Στρούμφο αερόμπικ, δώσ' του! Σταματήστε, βγάλτε μου αυτά τα παπούτσια, βοήθεια! Μη στέκεστε, βρε, βοήθεια! Αφήστε με ανόητα τέρατα! Ζήτω! Βλέπεις, Μπαμπαστρούμ, δεν είχαμε ακριβώς αυτό το πρόγραμμα για τα γενέθλιά σου, αλλά είναι ωραίο σοου. Τώρα ξέρω, αν πραγματικά θέλεις να κάνεις κάτι σωστό, πρέπει να δουλέψεις με υπομονή και επιμονή. Στρουμφίτα, έχεις απόλυτο δίκιο. Θα υδρώσεις για να φτάσεις στη δόξα. Κοιτάξτε τις πρόβες που κάνουν. Σταματήστε, αφήστε με, βοήθεια!